Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε GTA 5 online. Όπως βλέπετε ο μαϊμούνας είναι ο Σπύρος. Μην το παρακάνεις. Να κοιτάξετε τι έχει στο γκαράζ του. Έχει δύο αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα νομίζω ότι τι θα κάνεις τώρα, Σπύρο? Θα δεις. Το μονοκαμπινό. Μανιακιάμπινιο. Όπως βλέπετε εδώ ο Σπύρος οδηγάει το διπλοκάμπινο Κάμπινο. που λέγεται Ρεμπέλ. Karin Rebel Ρεμπέλ. και ξεκινάμε το gameplay. Εντάξει. Που χτες βέβαια ήσουμε στην πόλη. Από χτες Ναι. μπορώ να παίξω λίγο? Όταν πεθάνω. Να παίξω τώρα, σε παρακαλώ. Όταν πεθάνω. Σε παρακαλώ. Όταν πεθάνω. Και έρθει ένα μπούχο. Λουκ. Πήρε τα χρήματα. Ξέρω το. Δεν θα χρησιμοποιήσει την μπαζούκα. Πώς δεν είναι τίποτα. Στις 75.000 κάτι. Και ξέρεις πόσα λεφτά να είχα τώρα άμα δεν σπατόλα σε την πακία. Ήταν να έχω 74 εκατομμύρια. Πόσα? 74 εκατομμύρια. Σίγουρα. Ναι, θα δει μες στη τραπεζά πόσα λεφτά να είχα. Έτω. Πού είναι τώρα? Τώρα. Τούτο θα με μείνω και τούτο. Account balance, το 74 εκατομμύρια κάτι. Μα δεν είναι σπαγός, ήταν 74.000. 74 εκατομμύρια, Εκατομμύρια πρέπει να είναι ένα μηδενικό. Κάμε transaction log. 7 εκατομμύρια. 7.250. Τι πίτω χωρίς 7.000. Πάτα χει να φιούμε και να παίξουμε. Οκ, τώρα παιδιά. Συγγνώμη παιδιά για την παρενόχληση. Νομίζω ότι Ο Σπύρος κάνει κάτι στο browser. Περίμενε, μπες μες στο map. ρε και τι θα κάνουμε μέσα στο Μπες μήνυμα. μες στο map. Τι θα κάνουμε στο μήνυμα. Πάμε στο map. Μπαίνουμε στο μήνυμα. Πήγαινε πάνω. Πανώ. Και πάλι πήγαινε πας σε τούτο. Το εδώ. Ναι. Πρώτα θα πω εδώ. Μάνταψε τι έχει εδώ. Τι έχει εκεί? Now ένα look. Απλώς look και μην μιλάς. Που τους ανθρώπους έγιναν διπλοκάμπινο. Παιδιά, μας να κάνω πολλά kills. Θα το έχετε υπόψη σας. Μα κανένας παίζει GTA και θέλει να παίξει μαζί του, να μου το πει, να παίξω. Να μας το πει στο Description κάτω. description. Να παίξω μαζί του. Θα μας πει που να βρεθούμε ή που να τον βρούμε. Το μόνο που θα κάνει εκείνος είναι να μας πει στο description ή αύριο ή σήμερα άμα θέλει να παίξει μαζί μας. Ναι. Το όνομα του αυτού του ανθρώπου είναι ο Σπυρίδων. 2004. Είμαι Ισπανιος. Όχι και Σπάνιος βρε. Ναι, είμαι Ισπανιος. Παιδιά, κοιτάξτε πως κάνετε πολλά kills. Απλά πάνε στο αεροδρόμιο.
Σκοτώνεται αυτόν τον μαλάκα. Είδατε πως εύκολο ήταν. Πιπ, ελικόπτερο. Μαζί που πετάσεις στο χιόνι. Πάω να πιάσουμε άλλος παίχτης. Έτσι πάμε. Ένα λεπτό να δω ποιος είναι μέσα φίλος μου. Έχω κανένα φίλο όλοι. Πάρ' τον Κέιζερ. Παίρνουμε Fight Club. Συγγνώμη για την παρενόχληση πάλι, παιδιά. Θα κάνουμε μια μικρή αποστολή. Θα κάνουμε μια αποστολή. Στο Fight Club. Και το ελικόπτερο εγώ με πετά. Μην ανησυχείτε. Θα πομπάρει καμιά ώρα. Αλλά όχι τώρα. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι μια αποστολή. Μια μικρή αποστολή. Απλώς μια μικρή αποστολή. Και κανένας δεν κάνει τζιν έτσι ώρα μες στο GTA. Τι πράγμα? Κανένας δεν κάνει τζιν στο GTA Online έτσι ώρα. Ο Μούξος δεν παίρνει καθόλου μες στο GTA Online. Μετά λέμε ότι έχει 1 δισεκατομμύριο. Ναι, ο Μούξος ο φίλος μας. Μετά μας λέει ότι 1 δισεκατομμύριο και δεν τα έχει και δεν μπαίνει καν μέσα στο online. Παιδιά. Δεν έχει πρόβλημα. Παιδιά. Απλώς δεν ξέρει να παίζει. Ναι, είναι μαφίας. Ο μαφιόζας. Ευχαριστούμε, παιδιά. Όχι. Το άλλο gameplay θα είναι πιο ωραίο. Ναι. Και με περισσότερα λεπτά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, like και subscribe.